Καλημέρα Νικόλα, καλημέρα. Καλημέρα Νικό. Καλημέρα. Καλή εβδομάδα. Καλή εβδομάδα, να έχουμε με υγεία. Έτσι. Δεν είναι μόνο ρε παιδί μου ότι κάνει πράγματα στο κήπεδο. Είναι και η άβρα που δημιουργεί στον κόσμο η είσοδος του Φορτούνη. Ξαφνικά ο κόσμος. Ναι. Ξαφνικά όμως ο κόσμος νιώθει ότι κάτι θα γίνει. Ναι, αλλά αυτό το έχει αποδείξει σε κάθε αγώνα μας στο κήπεδο. Και λες, δηλαδή φαντάζομαι δεν ήμουν ο μόνος που έλεγε χθες το βράδυ. Να μπει ο Φορτούνης να αλλάξει εικόνα. Το λέγες έτσι ακριβώς ή το λέγες λίγο πιο επιθετικά προς τον Μαρτίνες? Όχι, όχι. προς τον Μαρτίνες ήμουν επιθετικός για άλλους παίχτες. Ναι, αλλά ξέρεις, εκεί περίμενα ότι κάποια στιγμή δεν γίνεται, θα τον βάλει και θα αλλάξει εικόνα. Με βεβαιότητα, αλλά δεν ξέρω πόσο μπορείς να περιμένεις πάντα αυτή τη βεβαιότητα ότι ο Φορτούνης θα αλλάξει πράγματα. Βέβαια, για να είμαστε και τιμή με τον Όφη, δεν χρειάστηκε ο Φορτούνης για να αλλάξει εικόνα της ομάδας και να φτάσει ο Ολυμπιακός στην νίκη. Χθες όμως χρειάστηκε και με το παραπάνω και δεν γίνονταν χωρίς στο Φορτούνη. Γιατί δεν είναι ξέρεις ότι λείπει ο Φορτούνης και οι υπόλοιποι μαγεύουν μες στο γήπεδο. Αυτό είναι το θέμα. Γιατί έλειπε ο Φορτούνης χθες και ας πούμε για παράδειγμα πολλοί συγκρίνουν την παρουσία του Σκάρπα με τον Φορτούνη. Κατά τη γνώμη μου είναι λάθος. Γιατί όταν έπαιζε ο Σκάρπα έπαιζε με δύο παίκτες στα εξτρέμ και να είναι επιθετικό που δεν έχει που να δώσει την μπάλα, να το πω έτσι πιο απλά λαϊκά. Δεν είχε πραγματικά με ποιον να συνεργαστεί. Και αυτό ήταν τεράστιο πρόβλημα για τον Ολυμπιακό γενικότερα και για τον Σκάρπα που περιμένουμε πράγματα από αυτόν, γιατί μην βγάλουμε αυτό και το Σκάρπα, είναι καλός παίχτης. Αλλά με Σολμπάκεν, Μπιέλ και Ελκαμπή στην κατάσταση που είναι τώρα, τι να σου κάνει. Περάσαν οι εποχές. Το βλέπαμε παλιότερα που ένας παίχτης μπορούσε να περάσει 2-3 και να απειλήσει. Όταν ο αντίπαλος παίζει πίσω από την μπάλα και μάλιστα με τις γραμμές κλειστά, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Είναι απλά τα πράγματα. Κοίταξε, το συζητάγαμε και για τους άλλους. Ήταν πολλές οι αλλαγές που κάνουν οι προπονητές προφανώς για να διαχειριστούν τις δυνάμεις των παικτών, την ψυχολογική τους συγκέντρωση, όλα μετά τα ευρωπαϊκά παιχνίδια. Αλλά ξέρεις, αυτές οι αλλαγές δυσκολεύουν και τη ζωή των παιχτών που επιλέγουν οι προπονητές να βάλουν. Διότι συμφωνώ. Όταν ας πούμε βάζεις Σολμπάκεν, Σκάρπα, Μπιέλ, τριάδα πίσω από τον Ελκαμπή, εγώ το λέγα και χθες, δεν θυμάμαι να έχει παίξει αυτή η τριάδα ξανά. Παιχνίδι. Πανέλα βασικού όλοι μαζί νομίζω δεν έχουν ξαναπάρει. Ωραία. Είναι άλλο να το παίζεις εντός έδρας με έναν αντίπαλο ο οποίος μπορεί να λεγίσει πιο εύκολα και άλλο στην Τρίπολη σε ένα μάτς που καίει. Δηλαδή... Συμφωνώ 100-0 μαζί σου. Έτσι. 100-0. Με όλες τις δυσκολίες που υπήρχαν για τον Ολυμπιακό μετά το παιχνίδι με τη West Ham που ήταν ξημερώματα, δηλαδή ήταν ξημερώματα, πήγανε προπόνηση, ό,τι προπόνηση μπορείς να κάνεις μετά από ταξίδι και χθες, όχι χθες, προχθές μια διαχείριση του έμψυχου δυναμικού και πάμε Τρίπολη. Καταλαβαίνεις ότι έχει ο Μαρτίνες τις δυσκολίες του για να βγάλει να προετοιμάσει την ομάδα, αλλά με αυτές πορεύεσαι. Πολύ περισσότερο όταν είσαι ομάδα πρωταθλητισμού. Τι να κάνουμε. Τα ξέρεις από πριν αυτά. Αλλά οι επιλογές του δεν του βγήκαν. 100% δεν του βγήκαν. Δηλαδή δεν χρειάζεται να είσαι ο Γκουαρδιόλα για να καταλάβεις ότι οι επιλογές αυτές δεν του βγήκαν και πρέπει να προβληματιστεί πολύ περισσότερο κυρίως για την επίθεση. Γιατί ο Ελκαμπή όχι δεν σκοράρει. Το να μην σκοράρει και να κάνει δύο άλλες δουλειές μέσα στο γήπεδο, λες OK, θα τον κρατάω γιατί μπορεί να κάνει αυτό και να αξιοποιήσει τα εξτρέμ για παράδειγμα. Να αξιοποιήσει το Μασούρα, να αξιοποιήσει το Ποντένσε, να συνεργαστεί με το Φορτούνη, οτιδήποτε. Αλλά δεν κάνει κάτι. Δεν ξέρω αν είμαι υπερβολικός, αλλά στα δικά μου μάτια είναι αρκετά παιχνίδια τώρα που ο Ελκαμπή δεν κάνει κάτι. Δεν προσφέρει. Δεν προσφέρει, πραγματικά δεν προσφέρει. Δηλαδή είναι απλή αναφορά στο φύλλο αγώνος. Είναι σε παρατηρημένο το φορμάτισμα. Ναι, ντεφορμάτισμα, ναι. Περνάει σκοτεινό φεγγάρι. Πολύ σκοτεινό φεγγάρι. Δεν είναι απλά σκοτεινό φεγγάρι. Είναι πολύ σκοτεινό το φεγγάρι που περνάει ο Ελκαμπή. Και από εκεί και πέρα νομίζω ότι πέρα από το Ρέτσο και οι υπόλοιποι αμυντικοί προβλημάτισαν με την παρουσία τους. Δεν ήταν δηλαδή ούτε ο Ροντινέ που έχουμε συνηθίσει, ούτε ο Ορτέγκα στα καλά του που περίμενες μετά να έχει πάρει ψυχολογική όθηση μετά την κλίση στην αντική ομάδα της Αργεντινής και μάλιστα σε σημαντικά παιχνίδια. Ο Ντόι δεν είχε ρυθμό, έκανε και αυτός αβίαστα λάθη. Και έτρεχε ο Ρέτσος να μαζέψει κάποιες φάσεις που δημιουργούσαν χωρίς πίεση αντιπάλου. Εντάξει, δεν έγινε ποτέ, αλλά νομίζω ότι... Και γίνανε πολλά λάθη στο τέλος, έτσι. Πολλά λάθη και στο φινάλε. Ευτυχώς, εντός πολλών εισαγωγικών, ευτυχώς, που δεν μπορούσε να συνεχίσει ο Ποντένσε. Γιατί θα έβγαζε τον Αλεξανδρόπουλο και θα μένε με δύο χαφ Ολυμπιακός και δεν ξέρω πώς θα τα καταφέρνει εκεί. Που ξέρεις, έχει την απέλπιδα προσπάθεια ο Αστέρας να φτάσει στην ισοφάριση. Ναι. Θα παίζει ο Ιμπόρα,
που έχουμε ξεχάσει την τελευταία του παρουσία. Νομίζω μπήκε ο Ιμπόρα, δεν μπήκε. Μπήκε ο Ιμπόρα, αλλά μπήκε στη θέση Ποντένσε. Δηλαδή έμεινε με τρία χαφ Ολυμπιακός. Ναι, ναι, ναι. Γιατί σε διαφορετική περίπτωση θα μένε με δύο και ο ένας θα ήταν ο Ιμπόρα. Θεωρητικά, στα δικά μου μάτια που δεν θα το μάθουμε ποτέ, λανθασμένη κίνηση πήγε να κάνει ο Μαρτίνετ. Δεν την έκανε. Δεν την έκανε γιατί δεν μπορούσε να συνεχίσει ο Ποντένσε. Καλά, αν μπορούσε ο Πορτογάλος να συνεχίσει, θα βλέπαμε δύο στα χαφ. Σε ένα σημείο που ο Ολυμπιακός χρειάζονταν δύναμη στο κέντρο. Αλλά ξαναλέω, δεν θα το μάθουμε ποτέ. Αυτά είναι τα δεδομένα από τη χθεσινή αναμέτρηση. Ο Ολυμπιακός πήρε το μεγάλο ζητήμα, το τρίποντο. Εντάξει, μεγάλη υπόθεση τώρα. Μεγάλη υπόθεση. Ναι, γιατί μετά από δύσκολη εβδομάδα θες το τρίποντο. 100-0 θες το τρίποντο. Τώρα, ό,τι άλλο σου κάτσει, πέρα το τρίποντο, αν σου στράβωνε μετά το τρίποντο, ήταν ακόμα πιο δύσκολα τα πράγματα. Δεν στράβωσαν γιατί να είναι καλά ο Φορτούνης, ο οποίος με την άβρα, όπως είπαμε και στο ξεκίνημα, και το γκολ βάζει, καλά το δεύτερο. Οκ, okay, είχε βγει ο Παπαδόπουλος για να πετύχει νομίζω το δεύτερο γκολ στην καριέρα, το δεν το πέτυχε. Γιώβετιτς έκανε το αυτονόητο, έβγαλε στο Φορτούνι και το δίνει. Αυτονόητο το λες εσύ, αλλά τον τρόπο με τον οποίο το έκανε δεν τέλειωσε αυτονόητο. Όχι ως τίποτα αυτονόητο. Που είναι γυρισμένο το κορμί του και γυρίζει την μπάλα και τη στέλνει ακριβώς εκεί που πρέπει. Δηλαδή... Και μιας και λέμε για το Γιώβετιτς, συγγνώμη σε διακόπτω, μπαίνει το παλικάρι και είναι μια φάση στο κέντρο που δεν κάνει τίποτα το σπουδαίο, κρατάει μπάλα και παίρνει το φάουλ. Σε μια φάση που πιέζει ο Αστέρας. Κρατάει την μπάλα και παίρνει το φάουλ. Ίσα ίσα ξέρεις για να κερδίσει κάποια δευτερόλεπτα να απομακρύνει τους αρκάδες από την περιοχή του Πασχαλάκη. Αυτό δεν το έκανε ο Λικάμπη όσο αγωνιστικά. Ναι, κοίταξε, αυτές είναι χρήσιμες δουλειές όταν είσαι μπροστά στο σκορ. Ναι, όταν είσαι στο 0-0 είναι άλλα. Είναι η παρουσία μέσα στην περιοχή που μετράει. Το πόσο δραστήριος είσαι, το πόσο... Ναι, ναι. Γι' αυτό λέω όμως δεν κάνει, πέρα από το ότι δεν σκοράρει, δεν κάνει και δύο άλλες δουλειές. Να βγει έξω, να τραβήξει έναν αμυντικό μαζί του για να δώσει την ευκαιρία σε κάποιο εξτρέμ να πατήσει περιοχή. Αυτονόητα πράγματα που μπορεί να κάνει οποιοδήποτε επιθετικός. Σε καλή κατάσταση, ένας καλός επιθετικός θα κάνει αυτά. Δεν το βλέπουμε από τον Ελκάμπη τα τελευταία παιχνίδια. Τον βλέπουμε να περιφέρεται μέσα στο γήπεδο. Αν είμαι πολύ σκληρός και τον αδικό να του ζητήσω και συγγνώμη, αλλά δεν βλέπω κάτι διαφορετικό. Ναι. Αυτά είναι τα δεδομένα της χθεσινής αναμέτρησης και στον Ολυμπιακό παράπονα για τη φάση στο Μποντένσε. Που περιορίστηκε ο Παπαδόπουλος στην κίτρινη. Εκεί στο πλάγιο out ήταν αυτό, ε. Ναι, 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 ναι. Ήταν μαρκάρισμα στον Ολυμπιακό, πιστεύω ότι μπορούσε να σηκώσει και κόκκινη κάρτα, αλλά ο Παπαδόπουλος περιορίστηκε στην κίτρινη και γενικότερα πιστεύω στον Ολυμπιακό. Θεωρώ στον Ολυμπιακό ότι άφησε το δυνατό παιχνίδι των γηπεδούχων. Ναι. Αυτά τα δεδομένα. Ωραία. Νίκολα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά.